Θα πάω. Πίσω. Στοπ. Αριστερή πίσω. Στοπ. Μπροστά. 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 Στοπ. Δεξί στους αριστερούς. Δεξί στους αριστερούς. Μπράβο. Αναπνέεται από κάτω. Αναπνέεται από κάτω. Και το κουπί μου, πάρε το κουπί εδώ. Μπράβο. Ας την πάω και σε πέντα. Ωραίοι, αφήστε. Καλό. Για βγείτε. Βγείτε στο πλάι. Για ελάτε προς τα δω.